Πρώτο βραβείο, το ακούσατε, στο ποίημα Μαλαματένια Περιστέρια με το ψευδόνυμο Πηγολαμπίδα που ανήκει στην κυρία Μαρία Μπαριτάκη Τσίκου. Μαλαματένια Περιστέρια. Πού είναι η καλομοίρα σου, χλωμό μου περιστέρι, βασίλισσα της νιώτης, πριγκίπισσα γιορτής? Πού είναι και λησμόνησε να αλλάξει έως το τώρα την γραμμή στο χώμα της πνοής? Μπορούσε να προλάβαινε, να την απαλύνει, το τέλος να μην έδειχνε τόσο πολύ νωρίς. Μπορούσε να είχε το νου να έφτιαχνε μια άλλη, που θα φτανε στη φύση της ζωής. Μα και η γλυκιά σου μάνα, κι αυτή δεν είναι εδώ. Τώρα που σε σηκώνουν μέσα από το νερό, λείπει η πηγοζωή μου και έτσι δεν θα το δει το στερεμά σου τώρα την ώρα τη στερνή. Αυτή που σε κρατούσε κι ανάσαινε βαθιά, μέσα από το λαιμό σου τη βρεφομυρωδιά, μονάχα αυτή την τέχνη έχει και το μπορεί, σαν γέρνουν οι σταλαγματιές από το νεκρό κορμί, να νιώσει πως μοιρώσανε τη θάλασσα παντού και της χαρίσανε βωδία με άρωμα Θεού. Άγια μου μάτια, δείξτε μου, πού να λιθοβολήσω, τις πέτρες του ανάθεμα εγώ πού να τις ρίξω? Για σας που στάξατε σταλιές, κοκκινοδακρισμένες, που τσουχτερά κυλήσανε και γίναν αφρισμένες, μες στην αλμύρα την πικρή, από το δικό σας πόνο, που απλώθηκε να γλυκαθεί στο στεριανό το θρόνο. Έτσι θα τον απάλυνε, έτσι θα τον μπορούσε, αγάτα να τον κράταγε, το θρήνο να χωρούσε, ξερνώντας να τον έβγαζε σε κάθε ακρογιάλι, που θα ήταν σαν αλμύριζε απ' τα δικά σας κάλλη. Μαλαματένια μου φτερά, χάρτινα μουλιασμένα, λαβοματιά σας έτυχε και γύρατε σπασμένα, σαν βάψατε με ποταμό ρουμπίνια μαζωμένα, που ρίχτηκαν στα δροσερά, τα νερολυπημένα. Η μπλε κυρά σας δέχτηκε, μα ντράπηκε κι εκείνη, αφού δεν σας καμάρωσε έτσι παραδομένα, αφύσικα μετέωρα και βία αφημένα. Και τότε μοσχομύρισε η θεία μυρωδιά της, που βγήκε από το μουσκεμα στη νεροαγκαλιά της, σαν βούτυξε η όμορφη ψυχή σας η πουπουλένια και σφραγιστούν τα χείλη σας τα θεοφιλημένα. Πόσο πολύ θα ήθελα να σου βροντοφωνάξω, όνομα σαν του Λάζαρος, και εσύ να σηκωθείς. Κι όσο κάμουν τα βλέφαρα να ανοιγοκλείσουν πάλι, για λίγο να ερχόσουνα, να σε έβλεπα να ζεις. Στην έγνοια μου θα σ' έλιαζα, γλυκά να μου στεγνώσεις, και σαν γένας μου θα ήσουν αδικό μου εσύ παιδί, θα σε σφιχταγκάλιαζα, και εσύ για να μου δώσεις μορμή ζωή στο χάδι σου και να είσαι δυνατή. Ολόλευκο φτερούγισμα, το θρώισμά σου πνέει, στα μόχρυσα δαντελωτά πορτρέτα της ακτής, λουσμένο εις ασπρόφωτο, περιτριγυρισμένο, μ' Αθανασία Στέφανο που σώζει την ψυχή.